Σιτζούνε δεν ξέρω γιατί δεν φώναξε. Έλα αν μπορείς, Σιτζούνε. Έχω όλους αυτούς τους φρουρούς να με προστατεύουν. Συγγνώμη. Στο είπα να μην στέκεσαι πίσω μου. Δεν το θέλω αυτό. Συγγνώμη, κύριε. Ψεύτικα ερωτικά γράμματα. Ντροπή! Όποιος κι αν είναι θα σου φερθώ κατάλληλα. Θα λυπηθεί που πληγώνει την καρδιά φτωχών κοριτσιών. Αυτό δεν μένει ασυγχώρητο. Θα το έχει κάνει κάποιος από τους Κινγκιόκου. Να βρεις ποιος. Θέλω να τον βρεις αμέσως. Μάλιστα. Το περπάτημα Κατσαρίδας. Μετά έρχεται ο σκορπιός της Δυτικής Αμερικής. Είναι φανερό πως ο Σιτζούνε δεν έχει καμιά σχέση με το Σιροκάβα. Γι' αυτό θέλω να σιγουρευτώ. Πρέπει να μάθουμε. Μα... Το είδες κι εσύ. Αν μας είδες θα σου πω την αλήθεια. Σκέφτηκα πως μπορούσα να είμαι φίλος του. Ξέρεις τι είδους αγόρι είναι. Προσπαθεί να ελέγξει τους μαθητές δια της βίας. Να γιατί ήθελα να γίνω φίλος του. Θέλω να του δώσω μια ευκαιρία να μεταμεληθεί. Μα είναι ανώφελο. Γιατί ο Σιροκάβα δεν είναι ο μοναδικός. Γιατί? Αυτός και το μαθητικό συμβούλιο είναι συνδεδεμένα νομίζω. Ο Σιροκάβα ποτέ δεν αφήνει μαθητές να πλησιάζουν το παλιό κτίριο, ενώ το χρησιμοποιεί το μαθητικό συμβούλιο. Κατάλαβα. Ο Σιροκάβα και το μαθητικό συμβούλιο. Θα το βρω. Ευχαριστώ που ήρθε σήμερα. Λυπάμαι. Πάντα σου λέω να προσέχεις. Πάνε όλα καλά, Καόρου? Ναι. Ένα από τα παιδιά της κατασκοπίας σας ήρθε σε επαφή μαζί μου. Είπε ότι ο Μαετζίμα έχει αρχίσει να εκπαιδεύει τις ομάδες του ξαφνικά. Η τεχνική του καράτε συμπεριλαμβάνεται και αυτή στην εκπαίδευση. Κατάλαβα. Τελικά αποφάσισε να μας προκαλέσει. Έξυπνο παιδί που είναι. Τώρα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε τη δύναμη του καμπαμαρού. Τι εννοείς? Οφθαλμός αντί οφθαλμού. Οφθαλμός αντί οφθαλμού. Τον θέλω για να διδάξει την τεχνική νίνζα στο Σιροκάβα και τους άλλους. Πρέπει να εξασκηθούμε για να τους παλέψουμε. Αυτό εδώ είναι κέικ ρυζιού. Εξάσκηση νίντζα. Ναι, θέλω να διδάξεις τις ειδικές τεχνικές σου στους φίλους μου. Πρέπει να μάθουν να μείνονται. Σίγουρα χρειάζεσαι εξάσκηση με τόσο αδύναμο σώμα. Πρέπει να στο δυναμώσω γρήγορα. Δεν ξέρω όμως αν θα αντέξεις το πρόγραμμά μου. Θα τους εξασκήσεις, καμπαμαρού? Αφού με ρωτάς δεν λέω όχι. Σου χρωστάω πολλά εσένα, ναι. Πάντα είσαι καλός μαζί μου. Φτάνει, δεν νομίζεις? Όχι ακόμα. Ποια μπέσια! Μπροστά στο Σιτζούνε. Ας φύγουμε, καμπαμαρού. Θα δεις, Μαετζίμα. Ο καμπαμαρού θα τους εκπαιδεύσει σαν νίνζα. Πρέπει να ειδοποιήσω. Μακάρι να ήμουν ο Σιτζούνε. Αυτός θα μπορούσε να μείνει στο κρεβάτι και να τρώει δίχως καμιά ενόχληση. Διάβολε! Μακάρι να μπορούσα να μείνω στο νοσοκομείο. Ξέρεις κάτι? Νιώθω μάλλον αδύναμος. Διάβολε! Ησυχία! Δεν πρέπει να κάνετε θόρυβο εσείς εκεί πέρα. Ησυχία! Μάλιστα! Πώς είναι η κατάστασή σας? Αυτός είναι με τους Κιντιόκου και εγώ με τους Ογιόκου. Το πεπρωμένο μας είναι να πολεμάμε, έστω και μεταξύ μας. Δεν θέλω όμως να παλέψω εναντίον του. Εκπαίδευση νίτσα από τον καμπαμαρού.
Αυτός θα κοντίνει τη ζωή μου. Σκάτα! Πώς μπορώ να τον σταματήσω? Να εκμεταλλευτείς τη λεμαργία του. Ποιος είναι? Ποιος είσαι, βγες έξω. Αυτό είναι αποτελεσματικό για οποιονδήποτε νίντζα. Χρησιμοποίησέ το αποτελεσματικά. Ευχαριστώ όποιος και να σε άγνωστε. Να, ένα γράμμα από το Σιτζούνε. Από το Σιτζούνε? Λυπάμαι πολύ που σας ταλαιπώρησα αυτή τη φορά. Είμαι πολύ θυμωμένος με τη δικιά μου αδυναμία. Αν μπορούσατε παρακαλώ να μου δώσετε την άδεια, θα ήθελα να εξασκηθώ με τον Καμπαμαρού. Να δυναμώσω το σώμα μου. Η τάξη εξάσκησης του Καμπαμαρού. Ναι, ο Σιτζούνε θέλει να προσκαλέσει κι άλλα αγόρια που έχουν τα ίδια βάσανα. Πρέπει να εξασκηθούν κι αυτά. Επιπλέον νομίζει ότι αυτό θα προστατέψει τα αγόρια με πολλή ενέργεια μέσα τους από το παραστράτημα. Το μαθητικό συμβούλιο θα αρχίσει να μαζεύει μέλη. Μπορώ να έχω την άδειά σας, κυρία? Σίγουρα μπορείς, Καόρου. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κυρία. Χαίρομαι που το άκουσα. Χαίρομαι να ακούω ότι υπάρχει ένας μαθητής που γνωρίζει καλά την ικανότητα του Καμπαμαρού. Ότι βλέπει πόσο χρήσιμος είναι. Ο Καμπαμαρού πρόκειται να εκπαιδεύσει τους μαθητές του Κινγκιόκου. Είναι θαύμα αυτό. Του κάνει καλό. Ο Καμπαμαρού θα μπορούσε να ήταν ένας άγγελος. Νομίζετε, κυρία? Χωθήκατε μέσα στο παλιό κτίριο. Όχι, απλά κρυφοκοιτάξαμε. Η Καόρου και ο Σιρακάβα μιλούσαν κρυφά. Η Καόρου μάλλον τον προειδοποιούσε. Εσείς να στριφογυρίζετε παντού και να παρακολουθείτε τα πάντα. Προσέχετε μη σας αντιληφθούν. Ναι. Καταλάβαμε, θα σας ξαναδούμε. Τι κάνουν ο Σιρακάβα και οι άλλοι? Αυτοί οι ποντικοί ξαναπήγαν και πάλι μέσα στο κτίριο. Γιαγιά! Πηγαίνω στο νοσοκομείο να δω το Σιτζούνε. Έρχομαι μαζί σου αν με θέλεις παρέα. Αου, σε θέλω πολύ, γιαγιάκα. Εντάξει. Ίσως είναι καλύτερα να έρθω μαζί σου. Εμείς πρέπει να μιλήσουμε για την εκπαίδευση στην τάξη των νίντζα. Θα το πάθει αυτός ο Σιτζούνε, κυρία? Πέστε του θα περάσω άλλη ώρα. Πολύ ευγενικό εκ μέρους σας. Σίγουρα θα του το πάω. Μείνε ήσυχος, Σιρακάβα. Πείτε στο Σιτζούνε γεια, παρακαλώ. Πώς είσαι, Σιτζούνε? Είμαι πολύ καλύτερα, κυρία, ευχαριστώ. Πολύ καλό αυτό. Σχετικά με την τάξη σωματικής εξάσκησης, είναι τόσο πολλοί υποψήφοι. Ω Θεούλη μου, υπάρχουν μέλη 3 φορές περισσότερα από την ομάδα μας. Εγώ και ο Αντιπρόεδρος θα χαρούμε πολύ να σε βοηθήσουμε. Και πρέπει να ξέρεις ότι το χωριό του Καμπαμαρού είναι το καλύτερο μέρος για την εκπαίδευση. Μια στιγμή. Είναι βαθιά μέσα στο βουνό, μα είναι ακριβώς σαν κήπος για τον Καμπαμαρού. Μα κυρία, πότε κιόλας? Εσείς αρχίσατε πρώτος. Είναι καλή ιδέα. Ορίστε, φάει αυτό. Το στέλνει ο Σιρακάβα. Δεν θέλω να μεγαλοποιώ τα πράγματα. Εννοώ, δεν θέλω να βάζω σε μπελάδες τους άλλους. Όχι όλους τους άλλους. Ναι, το καταλαβαίνω αυτό. Γιατί δεν τρώτε ένα κι εσείς, γιαγιά? Σε ευχαριστώ, Καμπαμαρού, αγόρι μου. Τώρα καταλαβαίνω πως αισθάνεστε καλά, Σιτζούνε. Δεν θα έπρεπε να το φάει αυτή το γλυκό. Μην ανησυχείς. Θα τα κανονίσω όλα όπως χρειάζεται πριν βγεις από το νοσοκομείο, αγόρι μου. Όχι, ευχαριστώ. Θα τα κάνω μόνος μου. Όχι, ευχαριστώ. Τι τρέχει μαζί σου? Είσαι καλά, Σιτζούνε μου? Καλά είμαι προϊσταμένη. Φαίνεσαι χλωμός. Μα τι του κάνετε εσείς οι δύο εδώ? Παρακαλώ, φύγετε από εδώ πέρα. Δεν πρέπει να ερεθίζετε τον ασθενή. Κατάρα! Γρήγορα έξω, γρήγορα! Κατάρα! Γρήγορα έξω! Μην παίρνετε τίποτα από τον ασθενή. Έξω! Πάμε σπίτι μας, Καμπαμαρού. Θα πάτε σπίτι μόνοι. Εγώ έχω κάτι να κάνω τώρα. Έπρεπε να κάθεσαι ήσυχα στο κρεβάτι. Μα έχω μόνο σπάσει το χέρι μου. Θα ήθελα να πάω σπίτι μου. Δεν έχω τίποτα. Πρέπει να μείνεις εδώ τουλάχιστον έναν ακόμα μήνα. Εγώ θα σε περιποιούμε γλυκά γλυκά, αγόρι μου.
συμβαίνει. Αυτός κοιμάται καλά. Θα σε κάνω τώρα να πληρώσεις. Τι απέσιο. Χαμογελάει ειρωνικά ενώ κοιμάται. Θα σε διαλύσω. Τι! Κάτα! Σιρακάβα, μα πράγματι κοιμάται. Αυτό είναι σίγουρα το γλυκό που έδωσα στο Σιτζούνε. Δώσ' μου πίσω το γλυκό μου. Μιλάει στον ύπνο του. Έλα, δοκίμασε να το πάρεις μόνος του. Εντάξει. Δεν γίνεται να πάρεις έτσι πίσω το γλυκό σου. Σκατά. Ας φύγουμε γρήγορα. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Νέα. Τίποτα, κυρία. Μια στιγμούλα. Έχετε χτυπήσει. Εντάξει, λοιπόν, ευχαριστώ. Όχι, ευχαριστώ εγώ. Πάρα πολύ. Πω, τι αρχοντιά. Πόσο ηλίθιος φάνηκα. Την έβαλα σε κίνδυνο για να αποφύγω την πάλη με τον Καμπαμαρού. Όχι, πάλι με κατηγορεί αυτός. Δικό σου λάθος είναι. Δεν έπρεπε να τον θυμώσεις άλλο. Σιτζούνε, θα πρέπει να υπάρχει κι άλλο αφεντικό πίσω από το Μαθητικό Συμβούλιο. Άκουσα να μιλούν για αυτόν στον κήπο. Θα είναι αδύνατο να βρει κανείς ποιος είναι ο κρυμμένος ηγέτης. Γιατί αν τα όσα είπες είναι αλήθεια, αυτός θα πρέπει να ελέγχει και το Μαθητικό Συμβούλιο. Ο Σιρακάβα, το Μαθητικό Συμβούλιο και ο κρυμμένος ηγέτης. Πρώτα θα πρέπει να μεταρρυθμίσουμε το Μαθητικό Συμβούλιο. Μακάρι να μπορούσα να σας βοηθήσω, αλλά δεν μπορώ γιατί όπως βλέπετε είμαι στο νοσοκομείο. Θα τα ξανασυζητήσουμε όταν βγω από το νοσοκομείο. Θα περιμένουμε με ανυπομονησία. Σύντομα θα ανακαλύψουν την αλήθεια για μένα. Πρέπει οπωσδήποτε να βγω από εδώ πέρα. Πώς είσαι, Σιτζούνε? Α! Είμαι μια χαρά. Μείνε εκεί σιωπηλά. Ουφ, καλά. Κάτι πρέπει να κάνω. Τώρα είμαι καλή. Θα μπορούσες να είσαι μια θαυμάσια γυναίκα νίντζα. Μείνε ήσυχα στο κρεβάτι. Μπορείς να ξεγελάσεις την προϊσταμένη. Κατάλαβες, Καμπαμαρού? Άστο σε μένα. Δεν χρειάζεται να γυρίσεις αν έτσι θέλεις. Τι είναι τόσο αστείο? Νόμιζα πως ίσως χρειαζόταν να κουνάς τους μυρούς σου κάπως παραπάνω. Το ξέρω πως σου λείψα. Θα σε κάνω μια μπουκιά. Τώρα! Σιτζούνε, η όρεξή σου βελτιώθηκε αρκετά. Ναι! Καλό αυτό για σένα.
Φάει πολύ και θα γίνεις καλά. Τώρα είμαστε ασφαλείς. Όχι! Άσε με να φύγω! Τι πάθαμε! Όχι! Γεια! Δεν γλιτώνεις την Τζούνε από μένα. Είσαι χαριτωμένο. Σταμάτα! Έτσι που κάνεις τον ερετή σου στο Καμπαμαρού. Αυτό σήμαινε η λέξη μεταρρύθμιση του Σιτζούνε. Εδώ ήσουν κι εσύ. Ναι, γιαγιά. Γνώρισα ένα καλό αγόρι σήμερα. Νόμιζα πως ήταν ο Καμπαμαρού στην αρχή. Κινείται τόσο γρήγορα. Έμοιαζε με τον Καμπαμαρού. Όχι. Δυο Καμπαμαρού σε αυτόν τον κόσμο. Καμπαμαρού. Γεια σας. Καμπαμαρού. Έφτασε στην ώρα. Γιατί δεν τους δείχνεις την ειδική τεχνική σου? Την τεχνική νίντζα. Καλά τώρα. Δεν μ' αρέσει η επίδειξη. Μα σε παρακαλώ. Εντάξει, θα προσπαθήσω. Χοντρούλη. Εννοείς εμένα, Καμπαμαρού? Φυσικά. Εσύ είσαι ο πιο χοντρός. Νομίζω όμως ότι είσαι και ο πιο άχρηστος. Δέσε με αυτό το σκηνή γερά και γρήγορα. Τι είπες? Κάν' το γρήγορα. Είσαι εντελώς άχρηστος, χοντρούλη, κατάλαβες? Τι μας λες? Μπορείς να με χτυπάς με τη νυχτερίδα όσο θέλεις. Μα είναι επικίνδυνο. Μόνο ρούχα. Εδώ είμαι, χοντρούλη. Το είδες? Νύμφο. Γλίστριμα σκηνιού. Πώς ήταν, παιδιά? Νομίζω πως τα κατάφερα τέλεια. Γιατί δεν με κοιτάτε? Μην το κοιτάτε. Μην κοιτάτε από εδώ. Μην κοιτάτε. Τι είναι αυτό, γιαγιά? Τι χαριτωμένο. Φοράει κλασικά εσώρουχα. Τι? Ήταν θαυμάσιο, Καμπαμαρού. Καταραμένε, Καμπαμαρού. Δεν θα είχαν ανακαλύψει τίποτα αν ήμουν έξωπος πρώτα. Ούτε και το κλαμπ φυσικής αγωγής θα είχε καταντήσει έτσι. Δεν θα είχαν ανακαλύψει τίποτα αν ήμουν έξωπος πρώτα. Λυπάμαι. Δεν είχα φανταστεί ότι η κυρία Οκούμπο θα ενδιαφερόταν τόσο γι' αυτό και ότι οι μαθητές θα αναμειγνύονταν τόσο. Δεν περίμενα τόσο μεγάλη συμμετοχή από τους άλλους μαθητές. Λυπάμαι. Δεν περίμενα τόσο μεγάλη συμμετοχή. Κατάλαβα. Τι? Δεν ήξερα πως υπήρχε τέτοιος τρόπος να στρέψουν τα μάτια τους από το μυστικό αρχηγό. Τι, Σιτζούνε, είσαι ακόμα εδώ? Πώς μπορώ να φύγω δίχως την εντολή σας? Πώς μπορώ να εγκαταλείψω το νοσοκομείο? Αστείο είναι. Σου έδωσα την άδεια πριν μία εβδομάδα. Τι συνέβη και έμεινες εδώ? Αστείο είναι. Δώσατε την άδεια? Διάβολε, όλα πήγανε ανάποδα. Σκατά! Αυτή η παλιονοσοκόμα, αυτή η ξεμοραμένη. Αυτή η παλιονοσοκόμα, αυτή η ξεμοραμένη. Αλήθεια είναι, Χαγιάτε. Ναι. Η εξάσκηση θα πήγαινε θαυμάσια αν είχε αναλάβει ο Καμπαμαρού. Τι να κάνουμε? Θα το κοιτάξω το ζήτημα. Ναι, κάντο. Μπορούμε λοιπόν να σκεφτούμε άλλες τακτικές. Πολύ βολικό αυτό. Εγώ φταίω. Όλα πήγανε στραβά. Πρέπει να αναλάβω τις ευθύνες. Νομίζω ότι πρέπει. Ναι. Τώρα έχω μπλεχτεί για τα καλά. Τώρα δεν μπορώ να ξεφύγω από αυτή την καλή κυρία.着午后